Αχ, τι ωραία. Κοντεύουν να περάσουν και οι φετινές απόκριες και εμείς δεν έχουμε κάνει τίποτα. Στον εαυτά σου, Ναταλία, που δεν ξεκουνιέσαι από τον καναπέ. Εγώ δεν ξεκουνιέμαι, εγώ. Αυτό είναι μέγα ψέμα, πες Στέλιο. Τι να πω ρε Μαρία, δίκιο έχει Νατάς. Μπράβο Στέλιο μου, μπράβο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σου. Τι λες εσύ Μάκη? Τι να πω. Α, βλέπω το έγκλημα είναι οργανωμένο εναντίον μου. Αλλά σταμάτα να χτυπιέσαι, δεν μπορώ να τις φωνέσω. Όχι, δεν σταματάω γιατί με πνίγει το δίκιο. Α, σε πνίγει το δίκιο. Ναι, βεβαίως. Σε πνίγει το δίκιο που σε κατηγορούμε άδικα ότι δεν ξεκουνάς τον ποπό σου από τον καναπέ. Ακριβώς. Ενώ εσύ το ξεκουνάς. Βεβαίως. Ωραία, πάμε κάπου. Πού να πάμε? Κάπου, βρε Μαρία μου, κάπου. Τόσα μαγαζιά με πρόγραμμα υπάρχουν, κάπου θα βρούμε. Μια στιγμή τα παιδιά τα ρώτησες αν θέλουνε. Θέλουμε. Πώς δεν θέλουν? Ορίστε, θέλουνε. Θέλετε? Βέβαια, μαράκι μου, και μόνο κοίταξε, κάνε γρήγορα γιατί έχει περάσει και η ώρα. Δεν μπορώ γιατί έχω και το παιδί και έχω και πάρα πολλές δουλειές και μάλιστα πάω μέσα γιατί τις έχω αφήσει στη μέση. Α, ήταν που σε συκοφαντήσαμε, μαράκι μου. Εμείς τελειώμα θα τα πούμε αργότερα. Ώστε έτσι σε είπε, Μαρία, ναι. Ναι, Παρθένα μου, έτσι μου είπε, αλλά σου τον κανόνισα εγώ τον κύριο Στέλιο. Όχι, να μάθει να μην κάνει κόμμα με τους άλλους και να λέει ότι εγώ φταίω που δεν πάμε πουθενά και δεν βγαίνουμε και δεν διασκεδάζουμε. Δεν φταίς εσύ, Μαρία, ε? Και βέβαια δεν φταίω εγώ. Και ποιος φταίει τότε? Για ποιο πράγμα? Ένα που φέτος καθόλου δεν ντυθήκαμε καρναβάλια, δεν βγήκαμε να πάμε πουθενά να διασκεδάσουμε. Δεν ξέρω εγώ, Παρθένα μου, οι συγκυρίες. Ποιες είναι αυτές οι κυρίες, εγώ δεν τις ξέρω. Οι συγκυρίες, Παρθένα μου, οι περιστάσεις. Αυτές οι κυρίες που περιμένουν στις τάσεις και τι δουλειά έχουν με μας και ανακατεύονται. Πού θα πάμε και πού δεν θα πάμε. Α, Μαρία, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην τα πάρω κανονικά τώρα, γιατί εγώ στη ζωή καμιά νύχτα δεν ανακατεύτηκα και να μας αφήσουν ήσυχους. Και εσύ τώρα δεν είναι η πρώτη φορά που δεν μπορείς να συνεννοηθείς με την Παρθένα, μην το κάνεις θέμα. Δεν ξέρω, κορίτσια, εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι κάτι δεν πάει καλά. Ή εγώ δεν μπορώ να συνεννοηθώ με τους ανθρώπους, ή όταν συνεννοούμε, μαλώνω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Εγώ μπορώ. Ο Ερμής είναι ανάδρομος, ενώ συγχρόνως έχουμε σελήνη εκτός πορείας. Γι' αυτό συμβαίνουν όλα αυτά. Τι τώρα, αμφισβητείς την αδερφή μου? Όχι, προς Θεού, δεν είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Και πότε θα τελειώσουν όλα αυτά? Σήμερα στις 6 τελειώνουν. Σίγουρα! Εξακολουθείς να αμφισβητείς την αδερφή μου. Ας είναι, άμα είναι να τελειώσουν όλα αυτά, θα κάνω υπομονή. Τι να κάνω? Ναι, και επί τη ευκαιρία, μια και θα φτιάξουν τα πράγματα, να κανονίσουμε να πάμε να διασκεδάσουμε. Τελικά τσίφος υπόθεση. Ούτε πάρτι ούτε τίποτα. Και με έκανε έμεινα και στην Αθήνα για να δω και καλά πώς διασκεδάζεται. Τι να πω, ρε Τέλη, τι να πω. Ξέρω εγώ, κάθε χρόνο κάτι κανονίζαμε. Φέτος δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε. Βαριούνται, ξέρω εγώ τι να πω. Τέλος πάντων. Πάω πάνω να δω πώς τελικά αποφασίσανε τίποτα. Πάντως, εγώ αύριο θα πάω στο Αίγιο που έχω κάτι φιλεράκια και θα περάσω μια χαρά. Τι λέει, έρχεσαι και εσύ μαζί? Λες να έρθω κι εγώ. Αν λέω, λέει, ρε, είσαι καλά, πάμε, θα πάμε και στην Πάτρα, θα περάσουμε μια χαρά, ξέρω εγώ. Ναι, μωρέ, δίκιο έχεις. Λοιπόν, τα κανονίσαμε. Αύριο φεύγουμε. Θα πάμε στην Πάτρα όμως, έτσι? Ναι, ρε, το είπαμε. Και κοίτα, Τέλη. Εάν αυτοί δεν κανονίσουν τίποτε σήμερα, μην ανησυχείς καθόλου, θα τα κανονίσω όλα εγώ. Δηλαδή, θα κανονίσω να βγούμε με κάτι μανάρια, κάτι συναδέλφισες ξεναγίνες πρώτες. Μην είναι δεύτερες, πρόσεξε, θα εκτεθείς. Τι λες, δεν με έχεις δει καθόλου εμένα με δεύτερο πράγμα? Βεβαίως. Βεβαίως, τι βεβαίως, δεν κατάλαβα. Σε έχω δει. Καλά τώρα, σοβαρά μιλάς, πότε? Έλα ρε Μάκη, πλάκα κάνω λοιπόν. Ό,τι κανονιστεί για σήμερα, εγώ μέσα πάω σπίτι, έλα να με ειδοποιήσεις, οκ? Okay? Εγώ λέω να μαζευτούμε σπίτι, να μαγειρέψουν οι γυναίκες και να δείτε που θα περάσουμε καταπληκτικά. Και Βασίλη μου, όταν λες να μαζευτούμε σπίτι, εννοείς το δικό μου σπίτι, έτσι? Ναι, ποιο άλλο. Ρε παιδιά, θα σας έλεγα να πάμε στο δικό μου, αλλά είναι μικρό. Είδες. Αυτά παθαίνεις. Παίρνεις πλούσια γυναίκα. Παίρνεις πλούσια πρίκα, στην αρχή το χέρι εδώ απολαμβάνεις και μετά αρχίζουν και μαζεύονται όλοι γιατί λέγεις μεγάλο σπίτι και πολλά τετραγωνικά. Ελπίζω όλα αυτά, Στέλιο, να τα λες τα αστεία, διότι αν τα λες τα σοβαρά. Σταμάτα, βρε, έφτυχτε αμέσως, θύχτηκες εσύ. Φυσικά και σοβαρά τα λέω. Α, μπράβο. Πάντως, παιδιά, εάν μαζευόμασταν στο σπίτι κάποιου άλλου, δεν θα μου κακόπευτε καθόλου, ε. Πατέρα, τα μάθες τα νέα? Πώς με είπες, Αντωνάκη μου? Παρθένα, λέω, τα μάθες τα νέα? Α, έτσι με είπες, τι νέα να μάθω? Θα μαζευτούμε όλοι στο σπίτι της Μαρίας για να γιορτάσουμε όλοι μαζί την τελευταία Κυριακή της Αποκριάς. Α, ωραία, Αντωνάκη μου, λοιπόν πάω στα κορίτσια να συνεννοηθούμε τι φαγητά θα μαγειρέψουμε. Εσύ κάτσε να φυλάς στο μαγαζί. Εδώ είσαστε, ήρθα να συνεννοηθούμε για το βράδυ. Τι πράγμα να συνεννοηθούμε? Ένα, τι θα μαγειρέψω εγώ, τι θα μαγειρέψει εσύ, τι θα μαγειρέψει η Αντωνία, τι θα μαγειρέψει η Νατάσα, τι θα μαγειρέψει. Πάμε να κάνουμε τα μαγειρέματα. Δεν μου λες, Παρθένα, θες να μας πεις τίποτα? Γιατί έτσι κάτι υποψιάζομαι και δεν μπορώ να πω ότι μου πολύ αρέσει. Ένα, το βράδυ είμαστε καλεσμένοι σε σένα για να γιορτάσουμε τις απόκριες. Και επειδή δεν είμαστε γαϊδούρια να σε αφήσουμε να τα κάνεις όλα μοναχή σου, ήρθα να συνεννοηθούμε τι θα μαγειρέψει κάθε μία. Σωστά το υποψιάστηκα.
Ρε Στέλιο, βάλε κανένα λαϊκό δίσκο να ακούσουμε. Εκείνο το ραδιόφωνο βάζει συνέχεια νεολαϊκά και έχουμε πήξει. Τι να βάλω, ρε Βασίλη. Ποντιακά να βάλει, Στέλιο, ποντιακά. Έλα, ρε Παρθένα. Δεν είναι σωστό να βάλουμε τραγούδια που δεν καταλαβαίνουμε. Άσε που δεν ξέρουμε κιόλας να τα χορεύουμε. Βρε Ζαντό, πόσες φορές έδειξα εγώ τον κότσαρι, πότε θα το μάθεις? Δεν τα παίρνει εύκολα μάκης, κυρία Παρθένα, σε μένα τα δείξεις που είμαι σαΐνη σε αυτά. Βρε Στελάκι μου, δεν έχεις τίποτε καντάδες, τίποτε ατίκα έτσι αυτής της εποχής που είναι και επίκαιρα να βάλουμε? Στέλιο, μην τολμήσεις. Γιατί, τι έχουν αυτά τα τραγούδια και δεν σας αρέσουν, ξέρω. Δεν είναι εύπεπτα, σαν τα εφήμερα σου ξέ που ακούτε. Άσε μας, μωρέ αδερφή, με τα ρετρό σου. Μήπως θέλετε να σας βάλω εγώ κάτι υπέροχα κυπριακά τραγούδια που έχω? Μάλλον όχι, από ό,τι καταλαβαίνω. Παιδες, το βρήκα. Η βραδιά θα συνεχιστεί με ωραιότατα σμυρνέικα, δεν το συζητώ. Τώρα είναι δυνατό. Παιδιά, μια φορά μίλησα και συμπληρώνω. Αν ο χώρος δεν μετατραπεί πάρα αυτά σε καφέ αμά, θα θυμώσω, εντάξει. Θα θυμώσω πάρα πολύ. Και με είπε να του σκουπίσω τα ποδάρια του. Και εσύ, Μαρή, το είδαμες? Όχι, Στάσα μου, να τα σκουπίσει τα ποδάρια σου μοναχός, βρε, τον είπα. Και αυτός τι σε είπε, Μαρή Μαρίκα? Τσιμουδιά δεν ήβγαλε, τσιμιλέ μου. Μοναχά ίσκυψε και το σκούπισε μονάχος τα ποδάρια του. Μπράβο, Μαρή, καλά του είκαμες. Με τι μόνο οι Φραντσέζες και οι Ιταλιάνες τα τσίχουν έτσι άντρες τους στο ένα πόδι. Πρέπει κι εμείς να ξυπνήσουμε, να ξυπνήσουμε, αμέ. Εννιά σου και θα στον εκάνω εγώ το Στέλιο, Στάσα μου, Ευρωπαίο θα στον εκάμω. Τι έπατο Στέλιο, μπες που κάνει και τον καμπόσονε. Μπράβο, Μαρή, καλά τον έκανες. Τα ίδια θα κάνω κι εγώ στον εδικόνε μου. Λίγα τα λόγια σου για μένα, Τζεμιλέ. Εντάξει. Εντάξει, Στέλιο μου, εντάξει. Τζεμιλέ, εσύ και για τη δουλειά σου και μη μιλάς, άκουσες? Εγώ, ρίστο μου, δεν... Τζεμιλέ, σκασμός. Τον ακούσατε? Σκασμός, με είπε ο άξεστος βάρβαρο έθνος, οι άντρες μας. Μη μιλάς, είπα. Εντάξει, αρίστο μου, εντάξει. Νομίζω οι γυναίκες ότι πήρανε πολύ αέρα τα μυαλά τους. Θα τους τον κόψουμε, Ιακύμ. Θα τους τον κόψουμε. Αλλιώς θα τους κόψουμε τα ποδάρια ΣΥΡΙΖΑ. Μωρέ, και τις γλώσσες θα τους κόψουμε άμα χρειαστεί. Ναι, θα τους κόψουμε τα ποδάρια και τις γλώσσες. Αχ, η τύχη μας που παντρευτήκαμε έτσι βάρβαρη. Ενώ ο Βασίλης, κοιτάξτε πως την έχει τη Σμαρό. Ότι θέλει τον εκάμι, κοίτατσι, κοίτατσι. Καλά, αυτοί καμώνονται τσι Ευρωπαίοι. Γινήκανε και Ανατολίτες Ευρωπαίοι. Αχ, μπρε Βασίλη, πότε θα φύγουμε από εδώ, μπρε? Δεν είναι τόπος αυτός για μας, τι πως είμαι. Πότε θα πάμε στη Μαξίγια, μονά μου? Να ξεμπερδέψουμε, Σμάρ μου, να ξεμπερδέψουμε πρώτα με τις δουλειές μου και μετά θα φύγουμε. Πώς κάνεις έτσι? Αντωνάκα. Όχι. Γεια, Κελμπουρτά. Παρακαλώ. Δεν μου λες, πότε θα αρχίσουν να παίζουν οι μουσικοί για να διασκεδάσει η αγάπη μου? Πάω να λέω, μισό λεπτό. Βασίλη. Μπρε Βασίλη, κοίτα πίσω σου, μπρε, πως μας κοιτάζουνε. Αχ, αυτές οι κουτσομπόλες, το μάτι τους όλο εδώ πέρα είναι. Και αυτή η Αρμένισσα, η Τζεμιλέ, να το μάτι της η κουτσομπόλα. Να σου πω, Μάνο, τώρα που θα αρχίσουν να παίζουν η μουσική, εγώ θα πάω να κάτσω με τους άντρες. Μην κάθομαι εδώ πέρα τώρα και με βλέπω. Ρε Αντωνάκη, η μουσική ακόμα δεν αρχινήξανε. Πες τους πρέ να αρχινήξουνε. Απόκριες είναι, ντουνιά πολύ έχουμε. Καφέ σαντάνι χωρίς μουσική γίνεται? Δεν γίνεται, άντε πες τους να αρχινήξουνε. Ύστερα, Παρθένα μου, ύστερα. Ύστερα εμένα δεν θα με λες, Αντωνάκη, ήκουσες? Άντε, άντε, εγώ γι' αυτό το καφέ σαντάνι αίμα έχισα. Μπρε Νίκη, άντε έλα να τραγουδήσεις. Και εσύ, Γιωργάκη, πάρε το ούτι σου και έλα. Καπνό δεν έχουνε οι ναργιλέδες, Αντωνάκη μου. Γρήγορα, γρήγορα να τους γεμίσεις, άντε. Εύετ, Παρθένα, εύετ. Συμδέγια ματζαΐν. Εμένα, μπρε Ρωμαίκα, θα με μιλάς. Πόσες φορές θα σε το πω? Εγώ Ρωμιά είμαι, δεν είμαι Τούρκισσα. Άντε, σύρε να φωνάξεις τους μουσικούς, σύρε να τους φωνάξεις να αρκινήξουνε. Αμά, μπρε Παρθένα, δεν μπορώ να κάνω 10 δουλειές μαζί. Ανάτι, μπράβο, είστε. Την καλύτερη μουσική τη θέλη έχουμε, την καλύτερη μουσική. Thank you.
φεγγάρι κλαϊκή, πως με γυρλάς, πες τα ίδια σου, μου την έσκασες. Πως με γυλάς, έσα η δικιά σου, μου την έσκασες.
εσένα δεν σε νοιάζει κοινή και σκαγιά. Σα περνά απ' τη γειτονιά σου, βλέπω στα παράθυρα σου και μου λέγεις άιντε χάσου, δε σε θέλω πια. Σ' αγαπώ κι εσύ θυμώνεις κι όλο θες να με μαλώνεις, δε λυπάσαι που με λιώνεις. Δε θυμάσαι τα παλιά μας, δε τα λυσαρικά φιλιά μας, τα ξενύχτια τα τρελά μας. Όλα ήτανε ψευδιά και δε με θέλεις πια. Μυαλίσει κι από εμές έχει χωρίσει, πρέπει να το ξέρεις δε θα ζήσει, μα την Παναγιά. Το πελά σου μη γυρεύεις, θα έρθει η μέρα που θα κλαίγεις, σαν ακούω να μου λέγεις δε σε θέλω πια. Αγαπώ κι εσύ θυμώνεις κι όλο θες να με μαλώνεις, δεν λυπάσαι που με λιώνεις. Δεν θυμάσαι τα παλιά μας, τα λυσαρικά φιλιά μας, τα ξενύχτια τα τρελά μας. Όλα ήτανε ψευδιά και δεν με θέλεις πια. Μέσα στον ουρανό ξυστή θα περνάω
κάθε πως απ' την Αθήνα πεισματάρα μου. Δεν μπορείς να κάνεις βήμα παιχνιδιάρα μου. Και πως δεν ψήφω τον χαρό κι αν μου φύγεις πως μπορώ. Μα αεροπλάνο να πάρω να έρθω πάλι να σε δω. Γεια σου Δερβίση μου Γιώργη, γεια σου. Γεια σου Νίκη μου. Παιδιά της γειτονιάς σου με πειράζουνε. Τα παιδιά της γειτονιάς σου με πειράζουνε. Πάλι μεθυσμένος είσαι μου φωνάζουνε. Πάλι μεθυσμένος είσαι μου φωνάζουνε. Σαν μεθό και πέφτω χάμω και λασπώνουμε. Σαν μεθό και πέφτω χάμω και λασπώνουμε. Βάζω μπρος τα δυο μου χέρια και σηκώνομαι. Βάζω μπρος τα δυο μου χέρια και σηκώνομαι. Το βαρέθηκα, όλο ουζο το βαρέθηκα. Φέρτε με ένα κονιακάκι που το ρέχτηκα. Φέρτε με ένα κονιακάκι που το ρέχτηκα. Ρε σαν μου λες πως δεν με θέλεις, πως δεν μ' αγαπάς. Σαν μου λες πως δεν με θέλεις, πως δεν μ' αγαπάς. Μαχαιράκια είναι τα λόγια κούκλα που πετάς. Μαχαιράκια είναι τα λόγια κούκλα που πετάς. Μπράβο ρε. Βλέπω από μπροστά μου να περνάς μικρό. Μου ξετρελαίνεις φως μου το μυαλό. Σκέψω το δώσ' μου μια ματιά. Να μου γιατρέψεις φως μου την καρδιά. Ο κόσμος χαίρεται, μα
λόγο παραπονιούμε. Για σένα κι όχι για λίγε, μάνα μου αρνιούμε. Για σένα κι όχι για λίγε, φίλους μου αρνιούμε. Έστω πανιά για λίγε να μιλήσαμε, όνειρο έκανε κανείς φωνήσαμε. Στο πανιά για λίγε να μιλήσαμε, όνειρο ήτανε τα συμφωνήσαμε. Άιντες! Το μόνο μου παραπονό είναι που δεν σε βλέπω και μοναχός μου απορώ το μόνο πως τον έχω και μοναχός μου απορώ το νου μου πως τον έχω. Και στο πανιά για λιμιά τα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε καλής φωνήσαμε. Στο πανιά για λιμιά το γυαλό γυαλό, και στο πανιά για λιμιά ψαράκια γύρω. Καρδιές πινακυλώνεις και σαν αρχίζεις μια δουλειά να την τελειώνεις. Και σαν αρχίζεις μια δουλειά να την τελειώνεις. Και στο πανιά κι άλλη μια τα μιλήσαμε, όνειρο ήταν τα λησμονήσαμε. Στο πανιά κι άλλη μια τα μιλήσαμε, όνειρο ήταν τα συμφωνήσαμε.